we are more advanced in terms of discussions on additional benefits, offset benefits for the society. Αυτό που λέει ο κ. Ράιτ είναι ότι τα άμεσα ωφέλη και για την εθνική οικονομία αλλά και για την οικονομία της Θράκης είναι οι θέσεις εργασίας, είναι η φορολογία και είναι και οι δεξιότητες οι οποίες αναπτύσσονται μέσα από τη μεταλλευτική δράση. Δημιουργούνται δεξιότητες οι οποίες αναπτύσσονται, αν θέλετε, στα θέματα της απασχόλησης. Αυτά είναι τα τρία άμεσα. Πέρα βέβαια από τα συγκεκριμένα ωφέλη και offsets, αν θέλετε, αντιστατιστικά ωφέλη, τα οποία θα υπάρξουν για την τοπική κοινωνία σε έναν ανοιχτό διάλογο, ο οποίος θα πραγματοποιηθεί με τους εκλεγμένους ηγέτες της κοινωνίας. Αυτή είναι η απάντηση. Παρακαλώ. Για να γίνω πιο συγκεκριμένος, θα ήθελα να κάνω ένα additional comment. What we see is, you know, what we're talking about right now are the initial mine developments in Greece. Inevitably, the success of these investments in Greece will bring additional investment in exploration in northeastern Greece, because the reality is that northeastern Greece is extremely prospective for new discoveries, and our experience wherever we've been in the world is once it's demonstrated that mines can be developed, new exploration follows, new discoveries are made, and new mines are developed. And that's the opportunity that again, both major parties in the government recognize, and they recognize that this is really just the beginning of the redevelopment, the revitalization of the mining sector after many a decade in Greece. Αυτό που συμβαίνει και σε όλες τις χώρες που αναπτύσσεται η μεταλλευτική δράση είναι ότι όταν πραγματοποιείται ένα έργο δημιουργούνται μεγάλες δυνατότητες για την ανάπτυξη παρόμοιων έργων στην περιοχή. Αρχίζει και αναπτύσσεται το επενδυτικό ενδιαφέρον, δίδονται χρήματα για έρευνα και έτσι δημιουργείται μια ανέλυξη της οικονομικής δράσης πάνω στο μεταλλευτικό τομέα, το οποίο το παρατηρούν, αν θέλετε, σε όλες τις χώρες. Παραδείγματος χάρη στην Τουρκία δεν υπήρχε μεταλλευτική δράση, διορθώστε με, κάνω λάθος, πριν από 10 χρόνια. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πόσα? 7 μεταλλεία χρυσού. Λοιπόν, saying about the Turkish example that 10 years ago there was, you know. Nothing. And I mean, if you look at the financial crisis and you look at the countries around the world that, you know, have done, whose economies have been the strongest through the financial crisis, countries such as Canada, countries such as Australia, you know, what do they have in common? One of the things they have in common is that they've responsibly developed their resource sector, right? And you know, that's the opportunity that exists in Greece, and it's a tremendous opportunity that you know, needs to be realized. Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε όλοι τις δυνατότητες που μπορεί να προσφέρει ο ορυκτός πλούτος, η ανάπτυξη του ορυκτού πλούτου στην Ελλάδα. Αυτό το έχουν καταλάβει άλλες κοινωνίες, άλλες χώρες, όπως είναι ο Καναδάς, όπως είναι η Αυστραλία, χώρες οι οποίες δεν δέχονται καμία οικονομική πίεση αυτή την περίοδο, λόγω ακριβώς του γεγονότος ότι έχουν αναπτύξει όλες αυτές τις δεκαετίες με μεγάλη υπευθυνότητα και προστασία στο περιβάλλον την μεταλλευτική δράση. Πρέπει και εμείς να καταλάβουμε εδώ ότι αυτός ο συγκεκριμένος κλάδος, εάν αναπτυχθεί σωστά, οπωσδήποτε μπορεί να βοηθήσει τα μέγιστα την ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας. Συγκεκριμένα για το έργο, I will tell about the project. Συγκεκριμένα για το έργο, στο φάκελο που υποβάλαμε στο Fast Track, μπορεί να δει ο καθένας, είναι ότι με τιμές χρυσού $1,400, θυμάμαι καλά, και μπορεί και λιγότερο, οι φόροι που θα πληρωθούν στο ελληνικό δημόσιο ξεπερνάνε τα 260 εκατομμύρια μόνο από το έργο του περάματος. Δηλαδή η χώρα μας, σε αυτή τη φάση που περνάει... Με πόσο από αυτό απειρηθεί η Θράκη? Αυτό το κομμάτι, μιλάμε για την εθνική οικονομία. Η εθνική οικονομία θα ωφεληθεί σε μεγάλο βαθμό. Η τοπική οικονομία, η Θράκη, σε πόσα θα ωφεληθεί? Στη Θράκη θα δουλεύουν στο έργο μας πάνω από 200 άνθρωποι. Σύμφωνα με τα στοιχεία της μελέτης μας, η μισθοδοσία κάθε χρόνο θα είναι 6 εκατομμύρια ευρώ στη Θράκη. Οι αγορές, η τοπική αγορά θα ωφεληθεί συνολικά μαζί με τη μισθοδοσία 20 εκατομμύρια ευρώ από τη λειτουργία του έργου. Στα πρώτα 2 χρόνια του έργου θα επενδυθούν στην περιοχή της Θράκης 150 εκατομμύρια ευρώ, από τα οποία το 70% θα επενδυθεί στη Θράκη. Το άλλο 30% είναι εισαγόμενα μηχανήματα. Στα επόμενα 8 χρόνια λειτουργίας του έργου θα έχουμε 200 εκατομμύρια ευρώ, 20 εκατομμύρια ευρώ κάθε χρόνο, τα οποία σε πολύ μεγάλο βαθμό, ίσως και στο 100%, θα μπαίνουν στην τοπική αγορά. Πέρα από αυτό, υπάρχει το μεγάλο θέμα, όπως είπε ο κ. Ράιτ, των ανταποδοτικών ωφελών στην τοπική κοινωνία. Εδώ θα σταματήσω, γιατί ο κ. Ράιτ θα κάνει μια δήλωση. Just want to remind, and perhaps George has covered it, but as I hopefully people understood from my initial comments, we are ready and willing and able to sit down with the local
elected officials to discuss directly how, in addition to the mandated tax structure, additional financial benefit directly can be applied to local society. But again, I have to emphasize, I can sit at the table, but there has to be somebody sitting opposite me that wants to engage. And until that happens, I can't put on the table the additional financial benefit that we as a company are prepared to provide that comes from the development and operating of this mine. Για τα θέματα της συμβολής του έργου στην Θράκη και στην τοπική κοινωνία, αυτό που λέει ο κ. Ράιτ είναι ότι η εταιρεία έχει δεσμευθεί και δεσμεύεται να δώσει ακόμα περισσότερα οικονομικά ωφέλη για την τοπική κοινωνία απευθείας, υπό την προϋπόθεση ότι θα μπορεί να κάτσει σε ένα τραπέζι με τον Δήμαρχο, με τον Περιφερειάρχη και με όλους τους εκλεγμένους για να συζητήσουν αυτό το θέμα. Χρειάζεται κάποιον άνθρωπο απέναντί του για να μπορούν να βάλουν στο τραπέζι ποια θα είναι τα συγκεκριμένα οικονομικά ωφέλη πέρα από το θέμα των εργασιών, πέρα από το θέμα των επενδύσεων, πέρα από οποιαδήποτε άλλα έχουμε ανακοινώσει, για να μπορέσουν να δούμε τι άλλο μπορεί να δώσει. Διαφημιστικά σποτ, ότι θα υπάρξει κάποια θέση ενός μάνατζερ, ο οποίος και θα αναλάβει ακόμα και την τουριστική προβολή της ευρύτερης περιοχής. Και αναρωτιόμαστε πώς αυτό θα μεταφραστεί, ουσιαστικά όλο αυτό, θα μεταφραστεί σε επιπλέον εισόδημα για τους κατοίκους. Είναι μέσα στα αντισταθμιστικά ωφέλη τα οποία και περιγράφεται. Και πότε θα γίνει αυτό? Σε πολλές περιοχές. Μία από αυτές είναι και η τουριστική προβολή. Αυτό το είχαμε δεσμευτεί μάλιστα μετά το ταξίδι στη Φιλανδία. Όταν πήγαμε εκεί και το είπε και προηγουμένως ο κ. Ράιτ, είδαμε ότι ο τουρισμός μαζί με τα μεταλλεία δουλεύουν πάρα πολύ καλά, συμβατά, με συνέργειες από 15 χιλιόμετρα μόνο από το μεγαλύτερο τουριστικό θέατρο Σκανδιναβίας, το Κίτιλα, υπάρχει το μεταλλείο χρυσού. Και μάλιστα τα χρήματα για να γίνει αυτό το τουριστικό συντηρότημα δόθηκαν από τα μεταλλεία. Αυτό θέλουμε να κάνουμε και εδώ. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Αυτή είναι και η δέσμευσή μας. Εμείς θέλουμε να βοηθήσουμε στην τουριστική προβολή. Θέλουμε να βοηθήσουμε και σε πολλές άλλες περιοχές, αλλά και στην τουριστική προβολή. Της Θράκης. Αυτό το έχουμε πει και το. Έχουμε φτάσει στις δύο. Μια, δύο, τρεις ερωτήσεις ακόμα. Και... και επειδή ξέρουμε και το τι γίνεται από την απέναντι πλευρά, αν θα υπήρχε από τη μεριά της εταιρείας στην πορεία του χρόνου να κατατεθούν συμπληρωματικές προτάσεις, έτσι ώστε για να δούμε τα αντισταθμιστικά ωφέλη αν μπορεί να προκύψουν και εκ των υστέρων. We are thinking of proposing some offsets here. Again, it's a matter of we need some across the table. This is what Joe said. Πάντως ο κύριος Ράιτ στην ομιλία του ανέφερε ότι the benefits are our employment and taxation and training that is brought to the societies. Mining operations, you know, develop skills. They pay salaries that are well beyond the what are typically you see in society. They provide opportunity, and we in both Helgatiki and here are prepared, as I've said, and in the case of Helgati, because the permits are in place, we are more advanced in terms of discussions on additional benefits, offset benefits for the society. Αυτό που λέει ο κύριος Ράιτ είναι ότι τα άμεσα ωφέλη και για την εθνική οικονομία αλλά και για την οικονομία της Θράκης είναι οι θέσεις εργασίας, είναι η φορολογία και είναι και οι δεξιότητες οι οποίες αναπτύσσονται μέσα από τη μεταλλευτική δράση. Δημιουργούνται δεξιότητες οι οποίες αναπτύσσονται, αν θέλετε, στα θέματα της απασχόλησης. Αυτά είναι τα τρία άμεσα. Πέρα βέβαια από τα συγκεκριμένα ωφέλη και offsets, αν θέλετε, αντισταθμιστικά ωφέλη, τα οποία θα υπάρξουν για την τοπική κοινωνία σε έναν ανοιχτό διάλογο, ο οποίος θα πραγματοποιηθεί με τους εκλεγμένους ηγέτες της κοινωνίας. Αυτή είναι η απάντηση. Ναι, παρακαλώ. Για να γίνω πιο συγκεκριμένος. I just make an additional comment. I mean, what we see is, you know, what we're talking about right now are the initial mine developments in Greece. Inevitably, the success of these investments in Greece will bring... Όλοι αυτοί που είμαστε εδώ, επιστήμονες, έχουμε δουλέψει εγώ τουλάχιστον 28 χρόνια στη μεταλλευτική βιομηχανία. Δεν έχω σκοτώσει κανέναν άνθρωπο, ούτε έχω ξέρω κανέναν που να έχει σκοτώσει κανέναν άνθρωπο. Υπερβολές. Και είμαστε και πρόθυμοι να καθίσουμε σε ένα τραπέζι και με τον κύριο Τριανταφυλλίδη και με οποιοδήποτε κύριο Τριανταφυλλίδη, εδώ και παρουσία και των μέσων, αν θέλετε, για να μπορέσουμε να συζητήσουμε τα επιχείρηματά του. Μπορεί να υπάρχουν κάποια θέματα τα οποία μπορεί όλο αυτό το πράγμα να βελτιωθεί ακόμα περισσότερο. Πιστεύω ότι είναι πολύ καλό, γιατί οι θέσει του κυρίου Τριανταφυλλίδη συγκεκριμένα έχουν δημιουργήσει, φαντάζομαι, ένα τεράστιο κενό και ένα μεγάλο πρόβλημα στην κοινωνία, διότι έχει προσφέρει αντί την επιστημοσύνη του τον απόλυτο διχασμό. Έτσι, άρα λοιπόν θα πρέπει να εκκρεμηθούν
Φαντάζομαι οι θέσεις να είναι ξεκάθαρες.